Γεια χαρά σε όλους, καλησπέρα. Άλλη μια Κυριακή, σήμερα Κυριακή 6 Φεβρουαρίου. Είστε συντονισμένοι στο 902 αριστερά στα FM. Ακούτε ράδιο κολεκτίβα, όπως κάθε Κυριακή 7 με 8. Σήμερα ο έτερος συνεργάτης μου, συνοδοιπόρος, συνδημιουργός, κουμπάρος, τα λέμε αυτά που και που, μας την έχει κάνει, λείπει. Άρα είμαι μόνος μου λοιπόν σήμερα στο στούντιο. Μόνος μου από πλευρά συνεργατών, γιατί για να καλύψω το φυσικά πάρα πολύ μεγάλο κενό του κύριου Φάνε Μαργαρώνη που λείπει, δεν έφερα έναν, αλλά 3 ανθρώπους στο στούντιο. Μία από τις πολύ ευχάριστες ασχολίες που έχουμε, και τουλάχιστον εγώ το διασκεδάζω πάρα πολύ, είναι πέρα από μουσικούς καλεσμένους να έχουμε πάρα πολλές φορές και ηθοποιούς. Και ακόμα καλύτερα να είναι και νέοι ηθοποιοί. Δηλαδή άνθρωποι που ξεκινάνε τώρα και κάνουν τα πρώτα τους βήματα στο σανίδι. Και οι συγκεκριμένοι άνθρωποι 3 που έχω, που θα τους συστήσω έναν, ξεκινήσαν να είναι πολύ φρέσκοι. Δηλαδή με το που βγήκαν από τη σχολή, χωθήκανε στα βαθιά που λέμε. Οπότε έχουμε μαζί μας την Κατερίνα Γιώτη, τον Ηλία Μαζιώτη και την Στέλλα Καραγιάννη. Παιδιά, καλώς ήρθατε στο στούντιο. Γεια σας. Καλώς σας βρήκαμε που ήρθατε και ελπίζω να περάσατε και καλά. Τέλεια μέχρι στιγμής. Ωραία. Και θα περάσουμε καλύτερα. Η αφορμή τώρα που έχουμε τους συγκεκριμένους καλεσμένους είναι ότι είναι 3 από ένα σύνολο ηθοποιών, από μια ομάδα νέων ηθοποιών, που ετοιμάζουν πολύ άμεσα να ξεκινήσουν μια παράσταση. Ποιος θα πει 2 λόγια τώρα γι' αυτό? Θα πω εγώ, έτσι. Ωραία. Για πες. Λοιπόν, κάνουμε μια κομική παράσταση, η οποία έχει ως κεντρικό θέμα το σεξ. Μπήκατε στα γεμάτα δηλαδή, στα πιο ουσιαστικά πράγματα της ζωής. Στα πιο ουσιαστικά βέβαια. Στο πιο ουσιαστικό, στο καλύτερο. Εγώ προσυπογράφω πάντως. Για πάμε. Ναι, γιατί όλα τα άλλα μπορούν να λείπουν, αλλά το σεξ υπάρχει πάντα νομίζω. Η παράσταση λέγεται Bedtime Stories, έτσι? Bedtime Stories, ναι. Okay. Και πότε ξεκινάει, να πούμε έτσι τα τυπικά στοιχεία? Τα τυπικά. Πρεμιέρα. Ξεκινάει 9 Φεβρουαρίου. Και θα... Μεθαύριο δηλαδή. Βέβαια. Και θα παίζετε μέχρι 19 Απρίλη. Σε ποιο θέατρο, σε ποιο χώρο? Στο Altera Pars, στον Κεραμικό. Είναι Μεγάλο Αλεξάνδρου 123. Και πείτε και τις ώρες των παραστάσεων. Συλλογική δουλειά εδώ, θα ήθελα να δούμε. Βέβαια. Κάθε Τετάρτη είναι στις 9.30, Σαββατοκύριακο στις 7. Σκηνοθέτης της παράστασης είναι ο ταλαντούχος Γιώργος Ηλαιόπουλος. Από ό,τι διάβαζα γενικά και στο δελτίο τύπου, είναι όντως ένας άκρως επιτυχημένος σκηνοθέτης, με πάρα πολλές παραστάσεις και βραβευμένες, αλλά να ήθιστε κάθε σεζόν αρκετές παραστάσεις του να ανεβαίνουν στο θέατρο. Και είναι καινούριο έργο, το συγκεκριμένο το ανεβάζει πρώτη φορά? Όχι, έχει ανέβει και άλλες φορές. Για να είμαι πιο ακριβής, είναι η πρώτη του σκηνοθετική δουλειά. Είναι απλά πολύ γνωστός, τέλος πάντων, θεατρικός συγγραφέας. Και το συγκεκριμένο έργο έχει ξανανέβει και στο εξωτερικό, στην Πράγα, στο Λονδίνο. Ωραία. Θα μπούμε τώρα στα πιο βαθιά της συζήτησης. Εσείς επικοινωνείτε μαζί μας στο 210-2592-531. Ήδη έχω μια γραμμή, μόλις βγούμε εκτός αέρα θα τη σηκώσουμε. Αλλιώς στέλνετε τα SMS σας γράφοντας 902, αφήνοντας ένα κενό και αποστολή στο 54045. Παράλληλα θα ακούμε και κάποια τραγούδια ανάμεσα στη συζήτηση. Πάμε να ακούσουμε το καινούριο του Kid Rock κάτι, το Born Free. Κάτι που νομίζω πρέπει να νιώθουν και όλοι οι ηθοποιοί, θα έπρεπε να νιώθουν όλοι οι ηθοποιοί. Πάμε να τα ακούσουμε και ξανά εδώ μαζί. Climbing, twisting, turning further from my home. Young, like a new moon rising, fierce through the rain and lightning, wandering out into this great unknown. And I don't want no one to cry, but tell them if I don't survive, I was born free. I was born free. I was born free. Born free. Free like a river raging strong is the wind I'm facing, chasing dreams and racing farther
the calm, facing danger, lost like an unknown stranger, grateful for my time with no regrets, close to my destination, tired, frail and aching, waiting patiently for the sun to set. And when it's done, believe that I will yell it from that mountain high. I was born free. I was born free. I was born free. Born free. And I will bow to the shining seas and celebrate God's grace on thee. I was born free. I was born free. I was born free. Born free. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Εδώ είμαστε πάλι πίσω στο ράδιο Κολεκτίβα και πάμε λίγο εδώ να ξεκινήσουμε την συζήτηση. Μιλάμε για το Bedtime Stories. Να σας πω την αλήθεια ότι το πρώτο πράγμα που μου ήρθε εμένα στο μυαλό ήταν το άλμπουμ της Madonna, το Bedtime Stories. Δεν ξέρω αν είχε να κάνει, ξέρεις, γιατί σκέφτεσαι, σεξ, ιστορίες κρεβατοκάμαρας, άρα Madonna, άρα σου έρχεται και το βίντεο κλιπ στο μυαλό. Μάλιστα έχω φέρει και Madonna πιθανά να παίξουμε με αφορμή αυτό. Α, τέλεια, μου αρέσει πολύ η Madonna. Ορίστε, ένα τα βγάζουμε, τα εκπαιδεύουμε. Λοιπόν, στο θέατρο Ultra Pars, έτσι. Είστε μια ομάδα νέων ανθρώπων, οι οποίοι είστε από την ίδια σχολή. Όλοι. Ναι, είμαστε από την ίδια σχολή και οι περισσότεροι και από την ίδια τάξη. Να πούμε τα ονόματα των παιδιών γενικά που συμμετέχουν. Βέβαια. Λοιπόν, οι ηθοποιοί που παίζουν μαζί μας φέτος είναι η Αλίκη Βουτζουράκη, η Κατερίνα Γιόντι που την έχουμε και μαζί μας, η Σοφία Ιγγιώνη, η Στέλλα Καραγιάννη που επίσης είναι μαζί μας, η Κωνσταντίνα Καραΐσκου, ο Δημήτρης Μαγκλάρας, εγώ, Ηλίας Μασιώτης, Αντώνης Μαυρέλης, η Γιώτα Μπαρμπούδη, ο Μάριος Τζουλάκης και ο Ασημακόπουλος Πάνος. Λοιπόν, από εκεί πέρα οι υπόλοιποι συντελεστές, τη σκηνοθεσία φυσικά ο ένας και μοναδικός ταλαντούχος Σούπερ Γιώργος Ηλιόπουλος. Ένα τεράστιο ευχαριστώ να πούμε στον Αλέξιο Ντοφούκο που μας επιμελήθηκε τα κουστούμια, είναι ενδυματολόγος και μας βοήθησε πάρα πολύ. Και από ό,τι διάβασα και φτασμένος ενδυματολόγος με πάρα πολλές δουλειές στο ενεργητικό του, έτσι. Πάρα πολύ καλές δουλειές. Είναι καλός μου φίλος, του ζητήσαμε να μας βοηθήσει και δέχθηκε. Πράγμα στις μέρες μας που είναι σπάνιο. Δηλαδή. Θα επεκταθούμε και σε αυτό. Βέβαια. Θα το συζητήσουμε και αυτό. Στους φωτισμούς είναι ο Μάριος Τζουλάκης, ο οποίος είναι και ηθοποιός. Όπως καταλαβαίνεις, είμαστε πολυτάλαντοι, κάνουμε όλοι τα πάντα. Προσπαθούμε. Κολεκτίβα, ναι, το καταλαβαίνω. Έτσι, όπου μπορούμε, ό,τι μπορεί ο καθένας το προσφέρει. Βίντεο art φωτογραφίες μας έχει κάνει ο Θανάσης Νάσκαρης. Και την παραγωγή και την μέλεια της παράστασης είναι η εταιρεία Δίας, όπως και η ομάδα λέγεται Δίας, που την έχει ιδρύσει πάλι ο Μάριος Τζουλάκης. Είναι και παραγωγός μας.